είναι πρόεδρος της Νέας Ελληνικής Ορμής και υφυπουργός Προστασίας του Πολίτη. Κυρίες και κύριοι, είναι η κυρία Κατερίνα Παπακώστα. Υπουργέ, καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη και στο grtimes.gr. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σας για μία ακόμη φορά. Ξέρετε ότι εκτιμώ ιδιαίτερα τον τρόπο που παρουσιάζετε τα γεγονότα, την εγκυρότητα με την οποία περιβάλλεται την ενημέρωση των πολιτών. Και χαίρομαι να είμαι κοντά σας να συζητώ μαζί σας για θέματα που απασχολούν τους πολίτες, την Ευρώπη και εμάς. Εγώ σας ευχαριστώ. Μια όμως που είπατε Ευρώπη, μου δίνετε μια καταπληκτική πάσα να σας ρωτήσω τι θα γίνει με τις ευρωεκλογές. Νομίζω ότι πολύ πρόσφατα, χθες ή σήμερα, διαψεύσατε ότι θα είστε υποψήφια ευρωβουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ. Ακούστε, ναι, καμιά φορά στον τόπο μας παρεξηγούμε και παρερμηνεύουμε πράγματα. Άλλο η συνεννόηση και η σύγκληση για να βγει η χώρα από τις δύσκολες στιγμές που βίωσε τα τελευταία 10 χρόνια και άλλο πράγμα η συμπόρευση κάτω από ένα κοινό ψηφοδέλτιο. Εγώ θέλω να σας πω σήμερα και το αναγγέλλω ότι και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη γι' αυτό ότι το ΝΕΟ, η Νέα Ελληνική Ορμή, η οποία ιδρύθηκε τον Ιούλιο του 2018, δηλαδή πολύ πριν μπω στην κυβέρνηση, εν πάση περιπτώσει πριν εισέλθω στην κυβέρνηση, για να συμμαχήσω για τα προβλήματα της χώρας, θα κατέβει στις ευρωεκλογές του Μαΐου, στις 26 Μαΐου στις ευρωεκλογές, θα είμαστε παρόντες και παρούσες και θα δώσουμε τη μάχη μας για τη συμμετοχή μας στο Ευρωκοινοβούλιο αυτοτελώς, υπό την έννοια ότι θα πρέπει να ακουστεί η πολιτική μας πρόταση, διότι θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ ανήσυχη και πάρα πολύ προβληματισμένη, κυρία Σαμολαδά, διότι βλέπω ότι τα δύο μεγάλα κόμματα, οι δύο μεγάλοι πόλοι εξουσίας, αντί να εστιάσουν στην ουσία και στο περιεχόμενο της πολιτικής που πρέπει ένας ευρωπαϊκός πολιτικός φορέας, ένα ευρωπαϊκό πολιτικό κόμμα να προβάλλει και να προτείνει στην Ευρώπη, έχουν αναλωθεί σε μάχη εντυπώσεων, έχουν διχάσει τον ελληνικό λαό, κάνουν παρέλαση υποψηφίων και για την ουσία της πολιτικής κουβέντα. Υπό την έννοια λοιπόν αυτή, εμείς θεωρούμε στο ΝΕΟ και εγώ προσωπικά ως πρόεδρος του ΝΕΟ, της Νέας Ελληνικής Ορμής, ότι πρέπει να κατέβουμε αυτόνομα στις ευρωεκλογές με το πρόγραμμά μας και να εστιάσουμε σε τρία πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα κατά τη γνώμη μου. Και να διεκδικήσουμε την ψήφο της Ελληνίδας και του Έλληνα, διότι θεωρώ ότι τόσο η Νέα Δημοκρατία όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ έχουν εστιάσει την προσοχή τους μόνο στη μάχη των εντυπώσεων. Εξάλλου, η δουλειά που έχει γίνει στο Ευρωκοινοβούλιο με προβληματίζει δεν είναι αυτή που θα ήθελα εγώ για την χώρα μου, δεν είναι αυτή που θα ήθελα από ευρωβουλευτές της χώρας μου και νομίζω ότι πρέπει να ανεβάσουμε τον πύχη. Το μεταναστευτικό, επειδή είμαι και πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, είναι το νούμερο ένα πρόβλημα. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρξει ευρωβουλευτής και ευρωβουλευτές και εμείς θέλουμε να εκλέξουμε ευρωβουλευτή που να υψώσει το ανάστημα στο ζήτημα αυτό και να πει σε όλους τους Ευρωπαίους, σε όλους τους τόνους ότι ναι στην Ευρώπη, αλλά όχι έτσι βρε αδέρφια, στο μεταναστευτικό, δηλαδή όλο το βάρος να το επομίζεται η χώρα μας. Εγώ το ζω πάρα πολύ έντονα στο Υπουργείο μας, μην κοιτάτε που έχουμε πέσει πάνω στο πρόβλημα πάρα πολύ και βοήθησε το γεγονός ότι, και αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο, ότι υπάρχει αυτοτελές Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και είμαστε κατά πάνω στο πρόβλημα. Θέλω να σας πω ότι αφιερώνουμε πολύ προσωπικό για το ζήτημα αυτό που θα μπορούσαμε και θα το είχαμε στη διάθεση του πολίτη για την καθημερινότητά του, για την καθημερινή του ασφάλεια. Σας δίνω δε ένα στοιχείο για να σας το αποδείξω, γιατί πολλοί λένε εντάξει τώρα, υπερβολές. 98.000 συλλήψεις με αφορμή το μεταναστευτικό, επί τούτου κάναμε κατά τη διάρκεια του 2018 που ήμουν στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη και εξακολουθούμε. Που σημαίνει ότι οι φορολογούμενοι πολίτες πληρώνουν φόρους για ασφάλεια στην καθημερινότητά τους, πλην όμως καταναλώνουμε και ενέργεια και πόρους και εργαλεία. Δεν έχουν οι πολίτες ασφάλεια. Και αστυνομικούς έχουν, η αστυνομία δουλεύει πάρα πολύ. Πλην όμως, αυτή τη στιγμή είμαστε, έχουμε να αντιμετωπίσουμε, έχουμε πολλά ανοιχτά. Διάσπαση δυνάμεων. Πολύ διάσπαση δυνάμεων και πρέπει να ανταποκριθούμε σε όλα τα αιτούμενα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Σας είπα, το μεταναστευτικό. Ναι, πώς θα μπορούσε να λυθεί, δηλαδή αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ναι. Να σας δώσω τη διάσταση. Δεν είδα στις ευρωομάδες, οι οποίες δουλεύουν ακόμη μέχρι τώρα. Δεν είδα καθόλου να υψώσει κανείς το ανάστημα, ήταν ελάχιστες και φωτεινές οι εξαιρέσεις, δεν ήταν όμως ο κανόνας από την Ελλάδα, να σηκώσουν το ανάστημα και να πούνε. Δεν μπορούν χώρες του Visegrad, δηλαδή η Αυστρία, η Ουγγαρία και άλλες χώρες, συνεπικουρούμενες και από την Πολωνία,
να αντιδρούν στο να κάνουν αυτά που πρέπει να κάνουν, να αναλάβουν δηλαδή τις ευθύνες. Την αναλογία να πάρουν τους... Και να πασάρουν και να πουσάρουν, αν θέλετε, το θέμα που στο Νότο και ιδίως στην Ελλάδα που φέρνει το μεγάλο βάρος και στην Ισπανία με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Γιατί να στενάζει η Σάμος, για παράδειγμα, γιατί εγώ από εδώ, από τη Βόρεια Ελλάδα, ξέρετε πόσες δυνάμεις στέλνω να πάνε να ενισχύσουν τη Σάμο για όλα τα ζητήματα, μα θέλετε για το άσυλο, μα θέλετε για την αστυνόμευση, μα θέλετε για την παραβατικότητα. Φεύγει κόσμος από εδώ, ένστολος, φεύγουν αστυνομικοί, τους οποίους τους απορροφούμε από εδώ, για να δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Γιατί δεν έχει αναλάβει η Ευρώπη και μάλιστα συγκεκριμένες χώρες τις ευθύνες της. Αυτό για μας, το νέο, είναι υπαριθμόν ένα ζήτημα. Το δεύτερο θέμα είναι η άσχημη εικόνα που έχει η Ευρώπη σε σχέση με τους ΑΜΕΑ. Με τα άτομα, δηλαδή με αναπηρία. Θα σας πω ένα θλιβερό γεγονός και χθες έβγαλα και μία ανακοίνωση. Το ξέρετε ότι σε αυτές τις ευρωεκλογές, για παράδειγμα, εκατομμύρια Ευρωπαίοι πολίτες δεν θα μπορέσουν, που είναι αμαία, να πάνε να ψηφίσουν. Γιατί δεν έχει φτιάξει ακόμη η Ευρώπη, δυστυχώς, τον 21ο αιώνα, όλες εκείνες τις υποδομές που να τους επιτρέπουν να είναι πολίτες, να ασκούν τα δικαιώματά τους. Την πρόσβαση. Άρα λοιπόν, εγώ είμαι υποχρεωμένη να υπερασπιστώ τα δικαιώματά τους και θα το κάνουμε πολύ κορυφαίο ζήτημα. Πολύ είναι πολύ σημαντικό ζήτημα. Να μην μπορεί ο άλλος να ασκήσει το δικαίωμά του να είναι πολίτης επειδή είναι αμαία. Κανείς δεν ασχολήθηκε με αυτό τόσα χρόνια. Οι ευρωομάδες που είναι εκεί ασχολούνται με την πολιτική της επικοινωνίας να πλήξει η μία την άλλη. Δηλαδή είναι αυτό που λέει ο λαός, πολύ κουβέντα και από τη γανίτα τίποτα. Λοιπόν, το περιεχόμενο της πολιτικής μας ενδιαφέρει. Άρα, ένα δεύτερο ζήτημα. Το τρίτο είναι η κοινωνική ατζέντα. Θεωρώ ότι η Ευρώπη έχει μια πολύ μεγάλη υστέρηση στα ζητήματα αυτά, διότι με άλοθη την οικονομική κρίση, ξέρετε τι έκανε η κυρία Σαμολαδά, ισοπαίδωσε τις εργασιακές σχέσεις, τις συλλογικές διαπραγματεύσεις, το εργατικό δίκαιο, δημιουργήθηκαν τεράστιες κοινωνικές ανισότητες. Τώρα λοιπόν που μπαίνουμε σε μια κανονικότητα και η Ευρώπη και εμείς, θέλω να δω μια νέα αρχιτεκτονική στην Ευρώπη και μια νέα στρατηγική για το κοινωνικό δίκτυο προστασίας για τους πιο αδύναμους. Οι ηγεσίες της Ευρώπης φάνηκαν κατώτερες των περιστάσεων. Γι' αυτό εμείς λέμε ναι στην Ευρώπη, ανήκω σε αυτή την πολιτική σχολή σκέψης. Ήταν ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο οποίος μόνος του, υβριζόμενος, λιδωρούμενος, έβαλε την Ελλάδα στην Ευρώπη για να εφαρμοστούν οι συνθήκες οι ευρωπαϊκές. Όχι για να τις αποδομήσουμε, διότι αυτό συνέβη τα χρόνια της κρίσης. Και δεν είδαμε μέχρι τώρα τους δύο μεγάλους πόλους εξουσίας να σηκώσουν αυτά τα ζητήματα. Αντίθετα, υπήρχε ένας διαγωνισμός. Και ένας διαγωνισμός ύβρεων, απειλών, διχαστικών προσεγγίσεων, οι οποίες ξέρετε γιατί συνέβαιναν κατά τη γνώμη μου. Γιατί δεν έχουν να προτείνουν τίποτα οι άνθρωποι. Και υπό την έννοια αυτή, το νέο, η νέα ελληνική ορμή κατεβαίνει με πρόταση να διεκδικήσει τη συμμετοχή της στο Ευρωψηφοδέλτιο με ανθρώπους οι οποίοι θα είναι νέοι, ικανοί, επιστήμονες, εργαζόμενοι και άνεργοι και γυναίκες για να ακουστεί η φωνή της χώρας μας μέσα από μια πολιτική πρόταση που είναι κάτω από την ομπρέλα της νέας ελληνικής ορμής που θα εστιάζει στα ζητήματα που σας είπα προηγουμένως. Δηλαδή, να. Στο υπαρθμένο ένα πρόβλημα που είναι το μεταναστευτικό και η ασφάλεια της χώρας και η ασφάλεια των πολιτών, στο θέμα της προστασίας των ευαίσθητων κοινωνικών ομάδων πληθυσμού και το τρίτο στην κοινωνική ατζέντα, ώστε να μπορέσουμε πραγματικά να αναχαιτήσουμε τις κοινωνικές ανισότητες που άνοιξαν την ψαλίδα ανάμεσα στα κοινωνικά στρώματα, προς βλάβη βέβαια, σε βάρος των πιο αδύναμων. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι δεν επιτρέπεται και θεωρώ απαράδεκτο σε καμία περίπτωση και δεν είδα από κανέναν επίσης από τους δύο μεγάλους, ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία, Νέα Δημοκρατία ΣΥΡΙΖΑ, να υψώνουν το ανάστημα στις προηλημμένες αποφάσεις, λανθασμένες προηλημμένες αποφάσεις της Ευρώπης από αμηχανία, αν θέλετε, είτε για το ζήτημα της Τουρκίας, της ενταξιακής πορείας της Τουρκίας που απασχολεί την Ελλάδα, δεν μας έδωσαν καν την ευκαιρία ως χώρα να τους πούμε περιμένετε. Θα ακούσετε τη γνώμη μας, γιατί εμείς τους έχουμε γείτονες. Εμείς κάθε μέρα ζούμε τις παραβιάσεις στον ενέργειο χώρο. Είδατε τι συνέβη, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ήταν μάρτυρας προχθές του τι συνέβη, ακριβώς πώς παρενοχλήθηκε το πρωθυπουργικό ελικόπτερο από τους Τούρκους και ποια ήταν η απάντησή τους. Εμείς ζούμε έχοντας απέναντι 3 εκατομμύρια με 4 εκατομμύρια πρόσφυγες στα παράλια του ο κύριος Ερντογάν. Και η Ευρώπη θα πρέπει να λάβει υπόψη στη γνώμη της χώρας μας, η οποία είναι ο μόνος παράγοντας σταθερότητας στην Νοτιοανατολική Ευρώπη, αλλά και στα Βαλκάνια. Το τι συμβαίνει, για παράδειγμα, στην Αλβανία.
θα πρέπει η Ελλάδα εκεί να παίξει έναν κομβικό ρόλο. Αυτό το κάνουν οι ευρωομάδες, ξέρετε. Οι βουλευτές, οι ευρωβουλευτές που είναι εκεί. Αντί να ακούμε για πασαρέλα και για παρελάσεις υποψηφίων, για το ποιον κυνηγάει η Όλαφ, γιατί έχει παραβεί υποχρεώσεις που η Ευρώπη ορίζει ότι πρέπει ένας ευρωβουλευτής να πληρεί για να είναι έντιμος και σωστός, για ποιον, και ποιον τι νοσέρει την ασυλία, διότι δεν πληρώνει τις ασφαλιστικές του υποχρεώσεις όντας ευρωβουλευτής. Για το αν είναι καλός ο υποψήφιος Α ή ο υποψήφιος Β, για την ουσία, για το τυρί, δεν έχουμε ακούσει. Γιατί δεν υπάρχει περιεχόμενο πολιτικής και έτσι θα μας πάνε. Εμείς λοιπόν κατεβαίνουμε για να μιλήσουμε για την Ευρώπη μέσα από τα μάτια της χώρας μας, διότι εδώ θα θυμηθώ, εκτός από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή και τον Ανδρέα Παπανδρέου, θα σας παραπέμψω σε μία ομιλία προφητική που είχε κάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο οποίος δεν πίστευε. Όταν ο Καραμαλής πάλευε και μαχόταν μόνος του για την ΕΟΚ τότε, για την Ευρώπη, ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν παρθμόνα ένας πολιτικός του αντίπαλος και δεν πίστευε στην ευρωπαϊκή ιδέα. Όταν προσχώρησε και ορθώς ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, μόνος του, βλέποντας μακριά, στη λογική του ότι η Ελλάδα θα είναι ασφαλής μέσα από μια μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια και για τα σύνορά της και για την οικονομία της και για όλα τα ζητήματα που την αφορούν στην περιοχή, γιατί είμαστε σε μια ευαίσθητη περιοχή, όταν προσχώρησε στη λογική και δικαίωσε τον Εθνάρχη τον Καραμαλή για την απόφαση του αυτή, είπε κάτι προφητικό. Είπε ότι αυτή η Ευρώπη, έτσι όπως την είδε ο Παπανδρέου, και ήταν ένας έξυπνος πολιτικός διορατικός, δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μην διαλυθεί εάν οι ηγεσίες δεν δουν ζητήματα σαν αυτά που σας περιγράφω τώρα σε βάθος χρόνου. Δηλαδή τις κοινωνικές ανισότητες. Η επόμενη μέρα. Την επόμενη και ανθρωποκεντρικό μέρα. Χαρακτήρα. Και αυτό είναι δεκαετίες πίσω. Και με ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα και όχι πολιτικό. Το είπατε πολύ σωστά, κυρία Σαμολεδά. Εμείς κατεβαίνουμε στο νέο, στη μάχη των ευρωεκλογών, έχοντας τον πυρήνα της πολιτικής μας τον άνθρωπο. Δεν το είδαμε αυτό να υπάρχει στην μέχρι τώρα δουλειά των ευρωβουλευτών όλων των πολιτικών κομμάτων που μας αντιπροσωπεύουν σαν χώρα στο Ευρωκοινοβούλιο και δεν είδαμε να γίνεται διακριτή η παρουσία της χώρας μας, διότι ξέρετε το ότι της χώρας μας στο κέντρο λήψης των αποφάσεων των Βρυξελών σε κομβική σημασία ζητήματα σαν αυτά που σας είπα. Mm-hmm. Για το τι θα γίνει στα Βαλκάνια, για το πώς θα χειριστούμε ζητήματα όπως είναι το θέμα της Κύπρου, όπως είναι το θέμα της ενταξιακής πορείας της Τουρκίας, όπως είναι τα ζητήματα της Αλβανίας, όπως είναι τα θέματα των διευρύνσεων, όπως είναι η άρνηση χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που χρηματοδοτούνται να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Αυτά εμείς θα αναδείξουμε. Και πρέπει να σας πω ότι εκεί επενδύουμε στο να γίνει, να αλλάξει η λογική ότι είμαστε όλοι μέσα στο μίξερ ομογενοποιημένοι. Κάθε χώρα, κράτος, έθνος έχει τη δική του ταυτότητα, θα τη διατηρεί μέσα από την ευρωπαϊκή και κάτω από την ευρωπαϊκή ομπρέλα και εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Συνθήκης η οποία έχει απεμποληθεί με ηγεσίες οι οποίες θα κάνουν πολιτική και δεν θα αφήνουν αποκλειστικά και μόνο την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να ασκεί δημοσιονομική πολιτική, διότι η Ευρώπη δεν είναι μόνο τα οικονομικά. Αν είναι έτσι, να το διαλύσουμε, θα έλεγε κάποιος. Ούτως ή άλλως και με τον Brexit φαίνεται ότι οικονομικά δεν μπορεί να στηθεί μόνο οικονομικά. Δείχνει έλλειμμα και υστέρηση στην Ευρώπη. Πρέπει λοιπόν εκεί να μπουν νέες ευρωομάδες, νέοι ευρωβουλευτές με πίστη και όραμα, έχοντας υπόψη τους τα συμφέροντα της χώρας μας κάτω από την ομπρέλα της Ευρώπης, την οποία πρέπει να υποχρεώσουμε να εφαρμόσει τη συνθήκη, την Ευρωπαϊκή Συνθήκη για όλους τους λαούς, για τα κράτη-μέλη της και για τους πολίτες. Άρα, ναι στην Ευρώπη, αλλά όχι και έτσι, βρε αδέρφια. Υπουργέ, μου κάνει εντύπωση το ότι τώρα μετέχετε στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και λέμε και λέτε για τον ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν είναι αυτό πολιτική που πάνε να εφαρμόσουν στην Ευρώπη, ότι πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Ο Αλέξης Τσίπρας ξέρει για την πρόθεσή σας να κατεβάσετε δικό σας ευρωψηφοδέλτιο? Όχι, εγώ το ανακοινώνω αυτό. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Θα σας θυμίσω, ξεκινήσαμε τις συγκυβερνήσεις στην Ελλάδα και σωστά το ξεκινήσαμε, αλλά με λάθος τρόπο, το 2012. Σωστό είναι να έχεις κυβερνήσεις συμμαχικές, συνεργασίας, σε προγραμματική βάση. Αλλά ήταν λάθος το 12, διότι ξεπλύναμε τότε η συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας Πασόκ Δημάρ, ξέπλυνε η Νέα Δημοκρατία τότε ως μειόφιλε το Πασόκ με τη συμμετοχή του στην κυβέρνηση. Πρέπει να σας πω ότι εγώ όταν μπήκα στην κυβέρνηση γνώριζε ο Πρωθυπουργός ότι έχω ιδρύσει ένα νέο πολιτικό φορέα και γνωρίζει ότι έχω διακριτή ιδεολογικοπολιτική ταυτότητα και πολιτικό στίγμα. Συμμαχώ μαζί του στην κυβέρνηση στη βάση προγραμματικής σύγκλησης.
Δεν είμαι ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα γίνω ΣΥΡΙΖΑ και σε καμία περίπτωση δεν θα απεμπολίσω την ιδεολογική και πολιτική μου διαδρομή, το πολιτικό μου στίγμα και την πολιτική μου πρόταση. Υπό την έννοια λοιπόν αυτή, η κριτική μας εστιάζεται στα κακώς κείμενα. Η συνεννόησή μου ως Προέδρου του Νέου στην κυβέρνηση έχει συγκεκριμένη διαδρομή μέχρι τον Οκτώβριο, που λήγει η συνταγματική θητεία της κυβέρνησης σε συγκεκριμένη προγραμματική σύγκληση με κορονίδα την ασφάλεια της χώρας και την ασφάλεια του πολίτη, αυτό που υπηρετώ δηλαδή τώρα, καθώς επίσης και την κοινωνική ατζέντα και τη διαφάνεια στο δημόσιο βίο. Και άρα εκείνος θα πει τις απόψεις του και την πολιτική του πρόταση, εμείς θα πούμε τη δική μας και θα πρέπει σε αυτό να είμαστε καθαροί ότι θα βρεθούμε απέναντι και προς το ΣΥΡΙΖΑ και προς τη Νέα Δημοκρατία και προς το ΠΑΣΟΚ, διότι όλοι έχουν να απολογηθούν για πολλά, όλοι έχουν να μιλήσουν για πολλά και κυρίως για το ότι δεν βγάζουν προς τα έξω έναν εθνικό, προγραμματικό, ευρωπαϊκό λόγο που θα τον ακούσουν σοβαρά εκεί στην Ευρώπη. Εμείς αυτό θα το επιχειρήσουμε, νομίζω ότι θα το καταφέρουμε και νομίζω ότι θα μιλήσουμε επί της ουσίας και θα κερδίσουμε την ψήφο του ελληνικού λαού. Σε ποιο ευρωπαϊκό κόμμα θα μπορούσε να ανήκει η νέα ελληνική ορμή? Ακούστε, ιδεολογικοπολιτικά είμαστε, ιδεολογικοπολιτικά το στίγμα μας είναι στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Αλλά πρέπει να σας πω όμως, και το είχα πει την άλλη φορά και κάποιοι απόρρισαν και είπαν, μα πώς. Ακόμη δεν έχετε ιδρυθεί, θέλετε να μπείτε στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, που ανήκει και η Νέα Δημοκρατία, πρέπει να σας πω ότι το τελευταίο διάστημα παρουσιάζει πολλά ζητήματα και πολλά προβλήματα και πολλές παθογένειες. Καταρχάς, και με την υποψηφιότητα του κύριου Βέμπερ έχουμε θέμα, διότι ο κύριος Βέμπερ μιλά έναν ακραίο νεοφιλελεύθερο λόγο, που καμία σχέση δεν έχει με αυτό που λέμε η πολιτική να έχει στο ποινό στον άνθρωπο. Έχει στο νου του μόνο τα δημοσιονομικά, τον αφορούν μόνο οι αριθμοί, τον ενδιαφέρει να ευημερούν οι αριθμοί ανεξάρτητα και αν ζουν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι ή πεθαίνουν. Εμάς αυτό δεν μας αφορά. Εμάς μας αφορά αυτός ο ριζοσπαστικός και ρηξικέλευθος λόγος του Καραμανλή, τον οποίον εμείς έχουμε ως σχολή πολιτικής σκέψης στο νέο, στην ιδρυτική μας διακήρυξη, δηλαδή ότι τον πυρήνα της πολιτικής μας πρέπει να είναι ο άνθρωπος και η κοινωνική οικονομία και η ευημερία. Κοινωνική δεξιά πρόταση, η οποία αγκαλιάζει όλους και το μεσαίο χώρο και, και την κοινωνική δεξιά και ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται από αυτό που λέμε αριστερά και κέντρο. Αγκαλιάζει όλους, αλλά κυρίως αγκαλιάζει την κοινωνική δεξιά το νέο, η δική μας πρόταση. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι έχουν γίνει πάρα πολλά σφάλματα, θα κάνουμε την κριτική μας, θα εστιάσουμε στα σημεία εκείνα που πονάνε. Η Νέα Δημοκρατία, για παράδειγμα, αυτή την ώρα έχει υποψηφίους οι οποίοι δεν έχουν την καλύτερη έξωθεν αντικειμενικά μαρτυρία. Προσθέτει και άλλους οι οποίοι, για παράδειγμα, έχουν πάει σε δίκες κατάπτυστες να καταθέσουν ως μάρτυρες υπεράσπισης για αδικήματα σε βάρος της παιδικής ηλικίας και της ανηλικότητας, για πράξεις οι οποίες δεν πας μάρτυρες υπεράσπισης τώρα σε μια υπόθεση που αφορά ασέλγεια σε βάρος ανηλίκου, ενώ είσαι πολιτικός τέλεχος και να διεκδικήσεις μετά. Σε ποιο πρόσωπο αναφέρεστε? Είναι γνωστά αυτά τα πράγματα. Ναι. Είναι γνωστοί ποιοι και στελέχοι της Νέας Δημοκρατίας και η ίδια η Νέα Δημοκρατία. Με ποιο πρόσωπο θα απευθυνθεί στην ελληνική κοινωνία για να πει ότι θα προστατεύσει την παιδική ηλικία και την ανηλικότητα με συγκεκριμένο πρόγραμμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Ευρωκοινοβούλιο, όταν μια ολόκληρη παράταξη υποστήριξε στο δικαστήριο, στις δικαστικές αίθουσες, στέλεχός της, το οποίο καταδικάστηκε για ασέλγηση. Μάλιστα, κατάλαβα τι λέτε, που δηλαδή, ο πρώην πρέσβη πρόξενος τι ήταν. Δηλαδή, εγώ δεν εστιάζω τα πρόσωπα. Ναι. Είναι τα πρόσωπα την τα τακτική οποία, λέτε. Τη στρατηγική, ναι. Την νοοτροπία. Δεν είχαμε ποτέ τέτοια νοοτροπία. Εμείς είμαστε απέναντι σε αυτά τα φαινόμενα. Άρα με τι πρόσωπο θα πας να διεκδικείς, τι θα πεις δηλαδή. Το δεύτερο είναι, με τι πρόσωπο θα πας να πεις για το μεταναστευτικό, ποιος ύψωσε το ανάστημα, τι είπε. Κάθε μέρα μας πετροβολούν, προσπαθούμε να κάνουμε δουλειά, οι αστυνομικοί, οι άνθρωποι δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους, υπερβαίνουν τον εαυτό τους με αυτοθυσία για να προστατεύσουν τη χώρα και έχουμε αποφύγει πάρα πολλά. Βλέπετε τι γίνεται στην Ευρώπη. Βλέπετε τι έγινε αυτό το συγκλονιστικό, το σοκ που συνέβη στη Νέα Ζηλανδία. Βλέπετε τι γίνεται στη Στοκχόλμη. Βλέπετε τι γίνεται παντού, στο Παρίσι. Πάντως και στην Ελλάδα, Υπουργέ, αν μου επιτρέπετε. Είμαστε η ασφαλίστερη χώρα, κύριε Σαμαλιδάκη. Πιθανόν γιατί, για την τρομοκρατία. Θα σας πω και για όλα. Θα σας πω γιατί το λέω. Με αποδείξεις θα σας το πω. Διότι αν σκεφτείτε ότι ο άλλος παίρνει την οικογένειά του, 60 εκατομμύρια επισκέπτες έρχονται στην Ελλάδα.
Δηλαδή, από τώρα μέχρι τον Σεπτέμβριο θα γίνουμε 70 εκατομμύρια επισκέπτες και 11 εκατομμύρια που είναι εδώ οι κάτοικοι της χώρας, 10 εκατομμύρια, είμαστε μια άλλη χώρα από πλευράς πληθυσμού αυτό το χρονικό διάστημα. Αν σκεφτείτε ότι με αυτή την αναλογία επισκεψιμότητας, συν το γεγονός ότι έχουμε υπομειστεί το μεγαλύτερο βάρος και τον κύριο όγκο των μεταναστευτικών ροών, είμαστε η ασφαλέστερη χώρα και η πρωτεύουσα είναι η ασφαλέστερη πρωτεύουσα της Ευρώπης, για να μην σας πω ευρύτερα. Και αυτό φαίνεται αν δείτε, γυρίστε γύρω σας, τι γίνεται από τις εκατόμιδες θυμάτων που θρυνούν κάθε μέρα. Αυτό δεν γίνεται τυχαία. Στο Υπουργείο, όσο διάστημα είμαστε, πρέπει να σας πω, επειδή κάποιοι πήγαν να παρερμηνεύσουν την πρόληψη που είπα, θα μου πείτε για τις προληπτικές προσαγωγές. Δεν υπάρχουν προληπτικές προσαγωγές. Αυτό ήταν κακοήθεια, γιατί νομίζω ότι αυτοί που καταλαβαίνουν, ειδικά οι δημοσιογράφοι που ξέρουν, αφορά σε μία πρακτική, η οποία είναι το intelligence αστυνόμευση, που είναι ό,τι πιο επίκαιρο και ό,τι πιο σωστό προτείνει η Ευρώπη αυτή τη στιγμή για την ασφάλεια των χωρών. Οι προληπτικές προσαγωγές. Δεν έχει καμία σχέση με προληπτικές προσαγωγές, έχει σχέση με την πρόληψη, με την πληροφορία, έτσι ώστε σε ζητήματα είτε τρομοκρατίας είτε οργανωμένου εγκλήματος αμέσως να μπορέσουμε να επιληφθούμε πριν εκδηλωθεί μια τρομοκρατική επίθεση, για παράδειγμα, και σκοτώσει κόσμο. Ο Ρουβίκονας όμως κυκλοφορεί. Θα σας πω, παραδείγματος χάρη, εξαρθρώθηκε προχθές μια μεγάλη οργάνωση εγκληματική, η οποία εκμεταλλευόταν γυναίκες. Προχθές η αστυνομία έκανε 138 συλλήψεις, μπήκε μέσα σε μια κατάληψη. Σε μια κατάληψη στα Εξάρχεια και έκανε 138 συλλήψεις. Γιατί λειτουργεί με αυτό το σύστημα. Δεν αναφερόμαστε στις προληπτικές, δεν αναφέρεται στους πολίτες οι οποίοι θέλουν να εκδηλώσουν το φρόνημά τους ή να πούνε τη γνώμη τους. Καθόλου. Αναφέρεται στο ότι προσπαθούμε να προλάβουμε φαινόμενα τύπου Ζηλανδίας και τα προλαβαίνουμε. Φαινόμενα τρομοκρατικά και τα προλαβαίνουμε. Το γεγονός ότι στο Λονδίνο, στο Παρίσι και παντού αλλού, έτσι, βλέπετε νεκρούς και στρατιώτες στους δρόμους με όπλα. Δρόμους, και στην Ελλάδα αυτό δεν συμβαίνει. Είναι προϊόν πολλής δουλειάς των αρμόδιων υπηρεσιών της ελληνικής αστυνομίας. Είναι προϊόν οργάνωσης και πολιτικής κατεύθυνσης της πολιτικής ηγεσίας. Και όλο αυτό έρχεται τελικά και μας καθιστά την ασφαλιστερή χώρα στον κόσμο. Για τον Ρουβίκονα, πρέπει να σας πω ότι οι κύριοι αυτοί πολιτεύονται. Δεν ξέρω αν θα κατέβουν και σε ευρωεκλογές ή αν θα κατέβουν σε εθνικές εκλογές. Και επειδή έχω πει πολλές φορές, το πληρώνω το λογαριασμό, διότι ό,τι σπάνε, ό,τι χαλάνε, ό,τι βανδαλίζουν, πηγαίνουν στα δικαστήρια, γίνονται συλλήψεις. Αυτή είναι η διαφορά. Εδώ εφαρμόζουμε το δόγμα της μηδενικής ανοχής. Δεν δέχομαι να μου μιλούν εκείνοι οι οποίοι όλα τα προηγούμενα χρόνια έβλεπαν την Αθήνα να καίγεται, έβλεπαν ανθρώπους να καίγονται στη Μαρφήν, έβλεπαν ένα παιδί να σκοτώνεται στα Εξάρχεια, έβλεπαν στο Πολυτεχνείο να καίγεται το σύμπαν και τώρα όλα αυτά ανήκουν σε ένα παρελθόν γκρίζο και δεν είναι τυχαίο ότι το επιλέξαμε να ανήκουν εκεί, γιατί δουλεύουμε, εργαζόμαστε πάνω σε αυτό. Άρα δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση μομφή από εκείνους οι οποίοι άφησαν όλα αυτά να συμβούν και τώρα τολμούν να παριστάνουν και τους θυμητές. Εν πάση περιπτώσει, ο καθένας θα κρυθεί, εμείς θα κατέβουμε αυτόνομα, αυτοτελώς, στις ευρωεκλογές. Υπάρχει πολιτική πρόταση η οποία μπορεί στην Ευρώπη να βάλει ισχυρή πινελιά πολιτική και να αλλάξει πράγματα, διότι και οι Ευρωπαίοι εκεί κάθε μέρα διαπραγματεύονται. Εγώ δεν είδα να διαπραγματεύονται οι ευρωομάδες των δύο μεγάλων κομμάτων. Πότε λείπει ο ένας, πότε δηλώνει ασθένεια ο άλλος, πότε για λόγους διπλωματικούς δεν θέλουμε να πάρουμε πολιτικό κόστος, απέχουμε. Πότε σκοτώνονται μεταξύ τους και στο τέλος αυτή που βγαίνει χαμένη είναι η Ελλάδα. Άρα λοιπόν θέλουμε μέσα από το νέο να έχουμε μια νέα ευρωπαϊκή πολιτική πρόταση, ένα νέο κόμμα, η Νέα Ελληνική Ορμή, να διεκδικήσει με αξιώσεις έδρα στο Ευρωκοινοβούλιο για να μπορέσουμε να μετουσιώσουμε σε πράξη τις αγωνίες, τις ανησυχίες και το όραμα του ελληνικού λαού και της χώρας μας. Υπουργέ, ξέρω ότι η χαμηλή παραβατικότητα ή μικροεγκληματικότητα, όπως λέμε, δεν καταγράφεται σε αριθμούς, απέναντίας εμφανίζει μείωση. Αυτό συμβαίνει γιατί οι πολίτες δεν μπαίνουν στη διαδικασία της γραφειοκρατίας, ό,τι και αν μου πείτε, το έχω ζήσει πρόσφατα. Για να δηλώσεις μια κλοπή κινητού, πορτοφολιού, τσάντας, μια διάρρηξη αυτοκινήτου, πρέπει να κάνεις αναμονή στα αστυνομικά τμήματα τουλάχιστον 2 ώρες, με αμφίβολο το αν θα βρεθεί τελικά ο δράστης, σχεδόν απίθανο.
Ωστόσο, έχει αρχίσει στη Θεσσαλονίκη να δημιουργείται το δικό του άβατο, έτσι όπως είναι τα Εξάρχεια στην Αθήνα, που λέτε ότι κάνατε αυτές τις, τις συλλήψεις, προσαγωγές και αυτό το ξεκαθάρισμα. Όμως δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις. Κακά τα ψέματα. Είναι καθημερινά τα φαινόμενα. Τι θα γίνει με αυτή την περίπτωση? Θα σας πω το εξής. Και είπατε στην αρχή, με συγχωρείτε πριν απαντήσετε, είπατε στην αρχή ότι πράγματι οι αστυνομικοί δουλεύουν με αυταπάρνηση. Πολλές φορές με δικό τους εξοπλισμό. Αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες οικονομικές που υπάρχει σε όλα τα υπουργεία, όχι μόνο στο δικό σας, αλλά χωρίς μηχανές, χωρίς περιπολικά, με σοβαρά προβλήματα σε υλικοτεχνική υποδομή πέρα από την έλλειψη προσωπικού. Ναι, θα σας πω, κυρία Σαμολογά, ότι αυτά παρέλαβα εγώ στο Υπουργείο. Ναι, δεν λέω ότι τα προκαλέσατε εσείς. Πήγα σε ένα Υπουργείο και αισθάνθηκα χαρά, πρώτον γιατί βγήκε έξω αυτοτελές αυτό το Υπουργείο για να κάνει δουλειά και για την ασφάλεια της χώρας και για την ασφάλεια του πολίτη στην καθημερινότητά του. Και η χαρά μου κόπηκε, το χαμόγελο πάγωσε στα χείλη, γιατί διαπίστωσα ότι υπήρχαν τεράστιες ελλείψεις. Και αυτή η διαπίστωση πρέπει να σας πω ότι ήταν πολύ οδυνηρή και τραυματική εμπειρία για μένα. Παρ' όλα αυτά, έχω να σας ενημερώσω ότι συνέχεια ανανεώνουμε το στόλο. Αυτή τη στιγμή που κουβεντιάζουμε έχουμε ρίξει πολλά καινούργια αυτοκίνητα, πολλές καινούργιες μοτοσυκλέτες. Έχουμε και στην υποδομή κάνει δουλειά. Διαρκώς ανανεώνουμε έτσι ώστε η αστυνομία να έχει και τα εργαλεία που χρειάζεται για να είναι και η ίδια εξοπλισμένη αλλά και ασφαλής οι άνδρες και οι γυναίκες, τα στελέχη της ελληνικής αστυνομίας για να δρουν και να επιχειρούν, για να προστατεύσουν τον πολίτη. Το πρόβλημα πράγματι εστιάζεται στη χαμηλή παραβατικότητα. Είναι αληθές αυτό. Γεγονός είναι ότι η αστυνομία έχει ανεβάσει στροφές και δουλεύει. Βλέπετε ότι εξαρθρώνει διαρκώς. Θα σας μιλήσω για εδώ. Δεν θα σας πω για την Αθήνα, όπου καθαρίστηκε η ΑΣΟΕ, που ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα, κάθε μέρα έπαιζε στα δελτία ειδήσεων. Mm-hmm. Γιατί δεν παίζει τώρα το στα δελτία ειδήσεων? Ξέρετε γιατί? Γιατί την καθαρίσαμε. Απ' έξω. Από μέσα ο κύριος Πρίτανης έχει τις ευθύνες του. Αλλά απ' έξω είναι λαμπίκο, να σας το πω έτσι απλά. Καθαρίστηκε το μοναστηράκι. Το θυσίο εκεί που πάνε οι επισκέπτες είναι η εικόνα της χώρας. Βγαίνει ο επισκέπτης με το backpack αυτό, με το σακίδιο. Δεν θέλει να του κλέψουν το κινητό ή να του κλέψουν το πορτοφόλι του. Και έχουμε ρίξει πολλές δυνάμεις μέσα και έχει μειωθεί. Καταστηματάρχες είναι ευχαριστημένοι. Στο Φιλοπάπου, στο πεδίο του Άρεως. Το πεδίο του Άρεως ήταν άβατο. Στα Εξάρχεια δεν είναι άβατο. Περιπολεί κάθε μέρα η ομάδα Δίας. Όπως σας είπα πρόσφατα, μπήκαμε σε κατάληψη, κάναμε 138 συλλήψεις, εξαρθρώσαμε και μια μεγάλη συμμορία, η οποία δρούσε επί πάνω από 10 χρόνια και την άφηναν ανεξέλεγκτη. Στη Βόρεια Ελλάδα, εδώ, στη Θεσσαλονίκη, τώρα στο τέλειο. Για θυμηθείτε λίγο τι έγινε την ημέρα του Πολυτεχνείου, που αμέσως παρεμβήκαμε με άλλο επιχειρησιακό σχέδιο, ώστε να μην επεκταθεί στην πόλη, να μην γίνουν ζημιές και να μην φυγεί όσο το δυνατόν ο κοινωνικός, ο αστικός και εμπορικός ιστός. Για θυμηθείτε λίγο την εξάρθρωση της συμμορίας των Αλβανών με τα ναρκωτικά που κάναμε. Στο Απιθύτα. Μαστίζανε εδώ. Σοκαριστικές εικόνες, μέρα μεσημέρι με τα όπλα και με το να γίνεται η διακίνηση. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά όμως, ακόμα και σήμερα. Μέρα, ναι, υπάρχουν, ξέρετε, γιατί η Θεσσαλονίκη, και αυτό είναι πλεονέκτημα, αλλά έχει και την άλλη όψη στο νόμισμα. Η Θεσσαλονίκη είναι και πρέπει να γίνει πρωτεύουσα των Βαλκανίων. Είναι μία πρωτεύουσα λαμπερή, συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο, είναι κέντρο πια με τα οδικά έργα τα οποία έχουν γίνει, με τους μεγάλους δρόμους. Είμαστε πολύ τρανζιτ, είναι αλήθεια. Περνάει πάρα πολύ λαός, με τις μεταναστευτικές ροές δε είχε ταλαιπωρηθεί ένα διάστημα πάρα πολύ. Όλα αυτά έχουν αποκατασταθεί και σιγά σιγά μπαίνουμε σε μια διαδικασία όλα αυτά τα μεγάλα, τα του οργανωμένου εγκλήματος και τα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι το πανεπιστήμιο μου και το αγαπώ πολύ. Πρέπει να σας πω και έχω εστιάσει πολύ την προσοχή μου εδώ πάνω και υπάρχει ένας εξαιρετικός γενικός επιθεωρητής και ένα επιτελείο. Πρέπει να σας πω ότι εδώ πάνω για πρώτη φορά η Θεσσαλονίκη έχει 5 στρατηγούς. Είχε 2. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά βλέπω σε κρίσεις να μην έχουν. 3 χρόνια είναι οι ίδιοι, δεν έχουν αλλάξει κρίσεις. Εδώ, από 2 στρατηγούς, ναι. Έχει πλέον 5 στρατηγούς, γιατί δίνουμε βάρος στην περιοχή στο να εξαρθρωθεί το οργανωμένο έγκλημα, επειδή ακριβώς όπως το είπατε είναι transit, διέλευση. Λοιπόν, όλο αυτό να φύγει στην άκρη. Όλο αυτό όμως απαιτεί δυνάμεις. Απαιτεί αστυνομικούς και πρέπει στους να δρόμους. Σας πω στελέχη. Και πρέπει να σας πω ότι εδώ ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, προσωπικά ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, γιατί συνυπήρξαν οι υπουργοί, εκείνος ήταν εσωτερικών, εγώ ήμουν στο υγείας, θυμάμαι ότι μέσα σε μία νύχτα κατήργησε 6.800 θέσεις με το νόμο Δένδια, το 2014. Λοιπόν, ακριβώς.
Κατήργησε λοιπόν 6.000. Θα τα επαναφέρετε, θα μπορέσετε. Εμείς προσέξτε τώρα τι γίνεται. Φεύγει κόσμος στη συνταξιοδότηση. Να σου πω ποιο είναι το πρόβλημα. Η Ελλάδα έχει αστυνομικούς υπέρ αρκετούς για να την καλύψουν. Είναι πάνω από 40.000 η δύναμη που έχει. Όμως τι συμβαίνει. Πολλοί φεύγουν στη σύνταξη και μειώνονται. Νέων 250 κάθε χρόνο περίπου. Μειώνεται η είσοδος. Συν τη μείωση τους 6.800 που προσωπικά υπέγραψε ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, αντιλαμβάνεστε ότι δημιουργεί ένα ζήτημα. Παρ' όλα αυτά, εμείς, έχοντας και μεταναστευτικό, έχοντας και μεγαλύτερη τα τελευταία χρόνια η επισκεψιμότητα, ο τουρισμός έχει αυξηθεί. Σωστά. Ταμάνι. Έχουμε κάνει limit up. Λοιπόν, γινόμαστε μια χώρα 80 εκατομμυρίων. Στην πραγματικότητα. Και την αστυνομεύουμε έχοντας πολυδιασπασμένη τη δύναμή μας σε όλα τα θέματα. Στη μικροπαραβατικότητα, στο οργανωμένο έγκλημα, στην τρομοκρατία, στην οικονομική αστυνομία να κάνει ελέγχους, ακόμη και στα απορρίμματα. Στην Κέρκυρα, ποιος πήγε να λύσει το πρόβλημα. Αντί να το λύσει η αυτοδιοίκηση, το ίδιο βέβαια. Αντί να το λύσει η πολιτεία. Έχετε δίκιο. Το λύνει η αστυνομία. Όπως και στα γήπεδα. Το φάρμακο. Όπως και στα γήπεδα. Τα πανεπιστήμια. Αντί να το λύσουν το πρόβλημα οι Πριτάνιες, καλούμαστε εμείς να λύσουμε τα απόνερα της δικής τους έλλειψης. Η αστυνομία βγάζει διαβατήρια. Η αστυνομία έχει αναλάβει ένα σωρό τα γήπεδα. Γιατί είπα, τώρα θα κάνουμε ότι θα γίνει ο νόμος. Άργησε πάρα πολύ, τους το έχω πει. Δεν έχουν καμία δουλειά οι αστυνομικοί να έχουν όλα αυτά. Όχι, δεν έχουν δουλειά, το κάνουν οι άνθρωποι. Αλλά όταν τους είναι πάρεργο. Με πάρεργα. Όταν σε ανώνυμες εταιρείες. Αυτό τι σημαίνει, τσακώθηκε προχθές το πάμε με τη ΓΕΣΕ. Και παίξανε ξύλο. Και αφιερώθηκαν αστυνομικές δυνάμεις. Επιτρέπεται θεσμικοί παράγοντες, κόμμα από τη μία πλευρά, θεσμικός παράγων από την άλλη, να απασχολούν την αστυνομία για θέματα που έπρεπε με το διάλογο να λύνουν, να τους αστυνομεύει για να μην σκοτωθούν μεταξύ τους, και να απασχολώ εγώ την αστυνομία από το να την ρίχνω στην προστασία του πολίτη για να μην σκοτωθούν αυτοί μεταξύ τους. Άρα όλοι κάπου πρέπει να συνεννοηθούμε, να βάλουμε μία γραμμή, να μαζευτούμε, και γι' αυτό λέω ότι το νέο έχει μια πολιτική πρόταση διαφορετική, που νομίζω και με τη δική μου παρουσία τόσα χρόνια στα δημόσια πράγματα της χώρας, όλοι έχουν καταλάβει ποια είναι η Κατερίνα Παπακώστα, ξέρουν αν στέκομαι δίπλα στα προβλήματα, ξέρουν αν φοβάμαι ή αποφεύγω ευθύνες, ξέρουν αν είμαι παρούσα ή απούσα, και αυτό νομίζω ότι τελικά, και αν είμαι έντιμη ή όχι, και αυτό τελικά πρέπει στην πολιτική κανείς να δει. Ποιους θέλει να έχει μπροστά να τον αντιπροσωπεύουν. Τους δήθεν, αυτούς που λένε πολλά και δεν κάνουν ανάλογα, αυτούς οι οποίοι έχουν γκρίζες σκιές και σκελετούς στα ντουλάπια, αυτούς οι οποίοι δεν έχουν περιεχόμενο πολιτικής και κάνουν παρέλαση για άλλους λόγους, για προσωπικούς, πολιτικούς τους λόγους, για καριέρα. Εγώ δεν έχω δει την πολιτική ως καριέρα, ξέρετε. Την έχω δει ως προσφορά στο κοινωνικό σύνολο και κρίνομαι τόσα χρόνια από αυτό. Άρα λοιπόν, με αυτά τα εφόδια θα απευθυνθώ στον ελληνικό λαό, κοιτώντας τον στα μάτια, και θα του πω: ήμουν πάντοτε δίπλα σου, ποτέ δεν υποτάκτησα. Στα δύσκολα έβγαινα μπροστά και έχω πάρει ευθύνες που δεν μου αναλογούν, γιατί πιστεύω ότι αξίζει ο κόπος για τη χώρα μας. Υπάρχουν πολλοί οποίοι με πετροβολούν και θα με πετροβολήσουν. Πρόβλημά τους, εγώ κοιτάζω μπροστά και ευθεία και με καθαρότητα, και θεωρώ ότι στην Ευρώπη αξίζει τον κόπο η νέα ελληνική ορμή να μπει διεκδικώντας την ψήφο του ελληνικού λαού και την εμπιστοσύνη του, γιατί θα κάνουμε δουλειά για τον Έλληνα και για την Ελλάδα μας. Λοιπόν, κλείνοντας, επειδή είπατε και για τις αλλαγές στο νόμο, Μολότοφ, κατοχή. Είμαι απέναντι. Εγώ, ακούστε, μπορεί να συμμετέχω στην κυβέρνηση γιατί, σας είπα, συμμαχώ για να βγει η χώρα από τα δύσκολα. Το έχω πει πολλές φορές και θα το ξαναπώ μία ακόμη, ότι στο γραφείο μου και στα γραφεία των Υπουργών πίσω υπάρχει η ελληνική σημαία. Αντιπροσωπεύουμε και εκπροσωπούμε τη χώρα εκεί και όχι τα κόμματά μας. Εγώ εκεί δεν αντιπροσωπεύω το νέο. Το νέο είναι στα γραφεία μου και αντιπροσωπεύω τη χώρα. Και συμμαχώ με την εκλεγμένη κυβέρνηση για όσο αυτή παραμείνει. Και για όποια στη συνέχεια εκλεγεί από τις εθνικές εκλογές, το οποίο ο ελληνικός λαός. Είμαι απέναντι και εξέφρασα τις αντιρρήσεις μου. Η Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή έχει προτείνει κάποια πράγματα με τα οποία εγώ έχω σημαντικές αντιρρήσεις. Θα τοποθετηθώ όταν έρθει στην Ολομέλεια της Βουλής
Και πάντως δεν μπορεί σε καμία περίπτωση αυτό να γίνει νομοθέτημα. Σε καμία περίπτωση. Mm-hmm. Απέναντι. Και κλείνοντας, κυρία Παπακώστα, ένα θέμα που έτσι ξεκίνησε από τη Θεσσαλονίκη, η γνωστή σύλληψη της 90χρονης με τα τερλίκια. Για μένα όμως δεν είναι αυτό. Για μένα είναι η στοχοποίηση των αστυνομικών. Συμφωνώ. Γιατί όταν ο αστυνομικός πρέπει να κάνει τη δουλειά του, ποια είναι, ότι τον στέλνουν κάπου και του λένε ότι πάνε και διαπίστωσε αν γίνεται παράβαση του νόμου. Και αν γίνεται παράβαση του νόμου, πάρε αυτόν τον άνθρωπο, χωρίς διακρίσεις. Αυτό δεν ζητάμε. Πολύ σωστά. Και πράξε τα νόμια, γιατί σε όργανο εκτελείς κάποιες εντολές. Γιατί στοχοποιείται λοιπόν ο αστυνομικός? Έχετε πολύ το δίκιο. Χαίρομαι, είστε οι πρώτοι και οι μόνοι, γι' αυτό σας εκτιμώ και μιλάμε μαζί, η οποία λέτε ακριβώς το πράγμα όπως έχει. Δεν είχε καμία δουλειά να στοχοποιήσει κανείς τους αστυνομικούς. Δεν εξετάζω τη συμπεριφορά στο αστυνομικό τμήμα. Λοιπόν, και τον άνθρωπο που την πήρε από το. Από... Τη συμπεριφορά. Ναι. Δεν υπήρξε αυτή η συμπεριφορά, η οποία καταγγέλθηκε νομίζω από μέλη της οικογένειας της γιαγιάς. Δεν το έχω παρακολουθήσει τόσο λοιπόν, στενά, γιατί ούτως ή άλλως είναι παραεμπόριο, να σας πω κάτι. Δεν είναι. Ό,τι και να πούμε, παραεμπόριο είναι. Είναι, γιατί κάθε μέρα πρέπει να σας πω ότι τον τελευταίο μήνα και το τελευταίο διμήνο έχουμε κάνει για την ΑΣΟΕΠ, είναι παραεμπόριο απ' έξω, και όπου είναι το παραεμπόριο, αλλά για την ΑΣΟΕΠ τούτου έχουμε κάνει πάνω από 13.000 επιχειρήσεις. Κάθε μέρα πάει η αστυνομία και κάθε μέρα βγάζει πάγκους. Την άλλη μέρα ξανά τα ίδια. Την επόμενη ξανά τα ίδια. Οι άνθρωποι που είναι εκεί δεν είναι κακοί άνθρωποι. Παραεμπόριο κάνουν. Είναι άνθρωποι οι οποίοι, και είναι και ξένοι βέβαια, είναι και μετανάστες, αλλά είναι άνθρωποι, το παραεμπόριο τι είναι, δεν είναι κακοί άνθρωποι οι οποίοι κάνουν παραεμπόριο. Ως προσωπικότητες. Δεν χρειάζεται κάποιος να πουλάει ναρκωτικά για να είναι ναρκωτικά. Παράνομος. Πουλάνε. Και τσιγάρα εδώ πέρα στην πλατεία Αριστοτέλους που πουλάνε. Το παρεμπόριο είναι μεγάλη ιστορία. Έχουμε, πρέπει να σας πω, έχουμε ανακαλύψει, αποκαλύψει και συλλάβει και χαλάσει τη δουλειά. Πολύ μεγάλες αποθήκες. Υπάρχουν ολόκληρα εργοστάσια. Ξέρω, έχει γίνει εξαρθρώσεις που ήταν. Εξαρθρώσεις τρομακτικές και είναι ένα μεγάλο μπράβο στην αστυνομία, την ελληνική, η οποία πρέπει να σας πω ότι την χάνει της εκτίμηση όλων των αστυνομιών της Ευρώπης. Και είναι άδικο να στοχοποιείται από τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης για να κάνουν limit up στα δελτία τους, να τα λέμε και αυτά. Όπως κάνουμε εμείς οι πολιτικοί, πετάμε μία τάκα που είναι πιασάρικη και λέμε τώρα, είπα, μία τάκα που θα κάνει γκέλ. Δεν μπορεί να χειρίζεσαι ευαίσθητα θέματα με γκέλ. Στο θέμα της ασφάλειας, έχω πει, πρέπει να έχουμε χαμηλούς τόνους. Στα ζητήματα της εφαρμογής του νόμου, πρέπει να είμαστε όλοι σύμφωνοι ότι πρέπει να εφαρμόζεται ο νόμος. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Τι να κάνουμε. Αυτός είναι ο νόμος, ας τον αλλάξουμε. Οι κύριοι που ήρθαν υποκριτικά και χτύπησαν την αστυνομία, ας κάνουν μια πρόταση αύριο να πούνε, για παράδειγμα, από μία ηλικία και πάνω να επιτρέπεται το παρεμπόριο. Γιατί το στέλεχος που πήγε εκεί έκανε έλεγχο γενικά ο αστυνομικός. Και διαπίστωση παραβάσεις. Το ξέρετε ότι το πρόστιμο της γιαγιάς θα το πληρώσουν εδώ οι αστυνομικοί, τα παιδιά. Δεν θα τους αφήσουμε βέβαια εμείς να το πληρώσουμε. Αλλά θέλει να 200 ευρώ το πρόστιμο. Είναι τόσο ευαίσθητα τα στελέχη εδώ της αστυνομίας και πόσο μάλλον εδώ που είναι πιο ζεστά τα πράγματα. Είναι πιο μικρές οι κοινωνίες. Ναι. Δεν ήταν κανένας ανάλγητος που πήγε και βασάνισε ή ταλαιπώρησε μία ηλικιωμένη γυναίκα. Και να σας πω και κάτι άλλο, εμένα με ενόχλησε το γεγονός ότι η ηλικιωμένη αυτή γυναίκα, εξ όσων πληροφορήθηκα, αν είναι ακριβή, δεν το γνωρίζω, θεωρώ όμως πως είναι, έχει μία οικογένεια, η οποία, μία μεγάλη ηλικιωμένη γυναίκα, πώς την εκθέτει σε τέτοιο κίνδυνο, έξω στον καιρό, τον κρύο ή τον ζεστό μεθαύριο, να βγάζει μια ηλικιωμένη γυναίκα, η οικογένειά της, τα παιδιά της. Αν ο αστυνομικός δεν εφάρμοζε τον νόμο, τι έβλεπε, δηλαδή, να την πάει στο αστυνομικό τμήμα, θα ήταν κατηγορούμενος ο αστυνομικός? Το λέω με αφορμή αυτό για να καταλάβουμε ότι τι γίνεται. Να εφαρμόζει τον νόμο. Εάν αποφασίσει αύριο η Βουλή ότι από τα 70 και πάνω όποιος κάνει παραεμπόριο δεν θα είναι ένοχος ούτε υπόλογος με πρόστιμο, τότε ναι, ο αστυνομικός θα πει τι ηλικία έχετε, την ταυτότητα, μάλιστα εσείς έχετε απαλλαγή, διότι οι βουλευτάδες μας ψήφισαν να απαλλάσσετε. Από την ώρα όμως που δεν υπάρχει αυτό, γι' αυτό σας είπα υποκρισία των κομμάτων, σου φέρνουν μια πρόταση. Ας φέρνουν μια πρόταση και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ και το ΠΑΣΟΚ και όλοι, εν πάση περιπτώσει, ας φέρνουν μια πρόταση που να λέει αυτό που σας είπα τώρα. Είναι τόσο απλό. Από την ώρα όμως που δεν υπάρχει αυτή η πρόταση και δεν είναι νόμος του κράτους, δεν θα πυροβολήσουμε τον αστυνομικό. Θα τον πυροβολούσαμε σε ποια περίπτωση? Αν βασάνιζε, όπως λέτε, ένα ηλικιωμένο άνθρωπο, βασάνιζε εντός εισαγωγικών, τον ταλαιπωρούσε, τον άφηνε νηστικό,
τον είχε εκεί να περιμένει όρθιο. Τον είχε. Α, τίποτα από αυτά δεν συνέβη και έχουμε εδώ ένα εξαιρετικό, όπως σας είπα, επιθεωρητή Βορείου Ελλάδος και ένα επιτελείο. Όλη η στρατηγία και από κάτω, όλοι είναι ευαισθητοποιημένοι στα ζητήματα αυτά. Λοιπόν, και η πολιτική κατεύθυνση δική μας είναι ναι στην ασφάλεια, αλλά με ταυτόχρονη προστασία των δικαιωμάτων των πολιτών. Ούτε απαξίωση, ωραία συμπεριφορά. Εξάλλου να σας πω κάτι. Εμείς ιδρύσαμε τώρα επί των ημερών μου και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί το έχω δουλέψει πολλά χρόνια. Διεύθυνση, αστυνομική διεύθυνση επί τούτου για την ενδοοικογενειακή βία. Πρώτη φορά το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη θα έχει διεύθυνση, η οποία θα στελεχώνεται με αστυνομικούς και με πολιτικό προσωπικό που θα έχουν, κατέχουν και το αντικείμενο, θα έχουν και πτυχία κοινωνικών λειτουργών, ψυχολόγων κλπ. Που θα ασχολούνται με ένα εγκρυπτό τελούμενο έγκλημα, όπως αυτό είναι της ενδοοικογενειακής βίας. Ούτως ή άλλως οι περισσότερες κλήσεις στην άμεση δράση. Το νόμο που έχει η Ελλάδα είναι δικός μου νόμος. Κυρία Παπακώστα. Είναι υπογραφή του πρώην Υπουργού του κ. Παπαλιγούρα, επί κυβερνήσεως Καραμανλή. Ήμουν πρόεδρος των γυναικείων οργανώσεων της Νέας Δημοκρατίας, τον επέβαλα τον νόμο, έγινε νόμος του κράτους και δυσυστήσαμε επί των ημερών μου διεύθυνση ενδοοικογενειακής βίας στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Γιατί? Γιατί υπάρχει ευαισθησία. Και γιατί περισσότερες κλήσεις που γίνονται είναι για φασαρίες, για καυγάδες που γίνονται, έτσι. Οικογενειακές διαφορές. Αυτό θα αντιμετωπίσετε με τον τρόπο που πρέπει να αντιμετωπίσετε, οργανωμένα, μέσα από εξειδικευμένους αστυνομικούς, οι οποίοι παίρνουν πολύ σοβαρά το ρόλο τους να απαλύνουν τις τραυματικές εμπειρίες και για τα παιδιά και για τις γυναίκες θύματα, αλλά και να δουν τι θα, και με τους θύτες, με ψυχολογική υποστήριξη κλπ. Πώς θα αντιμετωπίσουν ένα τέτοιο ζήτημα, το οποίο είναι φοβερό και υπάρχει μέσα στην οικογένεια. Άρα λοιπόν όλα αυτά δείχνουν μια άλλη εικόνα της αστυνομίας και δείχνουν και μια άλλη πολιτική κατεύθυνση. Τι να κάνουμε, κάθε πολιτική ηγεσία βάζει το πολιτικό της στίγμα. Το δικό μου πολιτικό στίγμα εκεί είναι ευαισθησία προς την κοινωνία, προσφορά στο κοινωνικό σύνολο από την αστυνομία, ασφάλεια, μηδενική ανοχή στο έγκλημα και στην παραβατικότητα και σε οποιονδήποτε, αλλά και προστασία των δικαιωμάτων του πολίτη. Δύσκολη ισορροπία, αλλά πάνω σε αυτό δουλεύουμε. Λοιπόν, επειδή σας στερώ από το Πανελλήνιο Συνέδριο των Αστυνομικών και επειδή μου μιλήσατε για την φυσική ηγεσία της αστυνομίας με τους στρατηγούς, τον επιθεωρητή, ήθελα να ρωτήσω αν εσείς, και κλείνοντας με αυτό, έχετε έρθει σε επαφή με το χαμηλό προσωπικό της αστυνομίας. Με όλους. Μα εδώ το χαμηλό προσωπικό είναι. Δεν είναι χαμηλό προσωπικό, είναι αυτοί που είναι. Αυτοί που είναι στους δρόμους. Αυτοί που είναι στους δρόμους κάθε μέρα. Αυτοί που στοχοποιούνται και δέχονται τις Μολότοφ και τις ευθείες βολές. Ορισμένοι για τις Μολότοφ. Γιατί έχω αντίρρηση, διότι είπα ότι κάθε Σαββατοκύριακο τα σώματα των Ελλήνων αστυνομικών δέχονται τις ασκήσεις που κάνουν αυτοί που πετούν Μολότοφ πάνω τους. Και αυτό δεν μπορούμε εμείς. Δηλαδή, απορώ με την Ομοπαρασκευαστική Επιτροπή, η οποία το προτείνει στο Υπουργείο Δικαιοσύνης με αφορμή το νέο ποινικό κώδικα, ο οποίος πραγματικά πρέπει να υπάρξει. Έχω υπάρξει πρόεδρος της αρμόδιας επιτροπής για το νέο σοφρονιστικό κώδικα και ποινικό κώδικα. Και υπό την έννοια αυτή θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί όλοι όσοι τα προτείνουν αυτά τα πράγματα. Εξάλλου, γιατί κάποιος να κατέχει εκρηκτικές ύλες, αν δεν πρόκειται να τις χρησιμοποιήσει. Εγώ όχι. Άρα. Λοιπόν, έτσι ακριβώς έχουν τα πράγματα. Κοιτάξτε, εγώ τώρα θα κάνω μια μεγάλη περιοδία και στα αστυνομικά τμήματα γνωρίζω και τα θέματα της καθαριότητας και τα θέματα της ποιότητας ζωής τους. Χαίρομαι που τα θίγετε από μόνοι σας. Ναι, βεβαίως, και τα λύνουμε τώρα. Πρέπει να ξέρετε τώρα, ήδη οι συμβάσεις έχουν προχωρήσει με τις καθαρίστρες, ήδη κάναμε και μέσω ΑΣΕΠ προσλήψεις. Έχουν έρθει και υπογράψει, αρχίζουν στην Αθήνα, αλλά τώρα και στη Θεσσαλονίκη από την 1η Απριλίου. Τακτοποιούνται τα ζητήματα αυτά και μία σειρά άλλων προβλημάτων που ανακύπτουν καθημερινά. Γιατί ξέρετε κάτι, όλοι οι εργαζόμενοι έχουν ένα ωράριο στο δημόσιο τομέα. Οι αστυνομικοί όχι, ούτε οι πυροσβέστες. Και πρέπει να σας πω. Ούτε οι πολιτικοί και ούτε οι δημοσιογράφοι. Και εσείς και εγώ δεν μπορούμε να το πούμε αυτό, γιατί είναι. Το λέω εγώ. Αυτοί όμως, ναι. Πρέπει να σας πω, γιατί καμιά φορά ακούτε που έχουν οσέτημα και έχουν δίκιο. Για υπερεργασία, για παραπάνω ώρες. Η αστυνομία δουλεύει πέρα του ωραρίου, υποχρεωτικά. Και εκεί έγκαιρα ειδοποιούμε το Υπουργείο Οικονομικών αυτά τα παραπάνω να μας τα εγκρίνει, έτσι ώστε οι άνθρωποι οι οποίοι απασχολούνται όλο το 24ωρο, εάν υπήρχε παραπάνω χρόνος και παραπάνω θα απασχολούνταν, λοιπόν, διότι αυτή είναι η φύση του επαγγέλματός τους. Αλλά σας είπα, έχει παραγίνει το πράγμα όμως, γιατί έχουμε υπομειστεί με πολύ μεγάλο βάρος και το αποτέλεσμα είναι να ασχολούμαστε πάρα πολλές ώρες, να ρίχνουμε πάρα πολλές δυνάμεις, προσπαθώντας να κρατήσουμε και τη χώρα μας, που είναι το μείζον ασφαλεία, αλλά και τους πολίτες ασφαλέστερους.
Υπουργέ, σας ευχαριστώ πολύ. Η νέα ελληνική ορμή πηγαίνει στην Ευρωβουλή. Βεβαίως. Καλό τάξιδι. Εγώ ευχαριστώ, κυρία Σαμολαδά, και ελπίζω ο ελληνικός λαός να μας στείλει εκεί για ουσιαστική πολιτική πρόταση και εκπροσώπησή του με περιεχόμενο.